Έχουν περάσει λίγες μόνον εβδομάδες από τότε που ο Αγαμέμνων προκάλεσε την μήνυν του Αχιλλέους. Ο χωλωμένος ήρωας έχει αποσυρθεί από τη μάχη μαζί με τους μυρμιδώνες του. Οι Τρώες βγήκαν από τα τείχη και απειλούν να κάψουν τα μαύρα πλοία των Αχαιών. Ο Πάτροκλος πείθει τον Αχιλλέα να του δανείσει την πανοπλία του και τα αθάνατα άλογά του. Να σκιαχτούν οι Τρώες, να σωθεί ο στόλος. Ο Αχιλλέας πείθεται, αλλά προειδοποιεί τον Πάτροκλο να μην απομακρυνθεί από το στρατόπεδο. Όμως ο ενθουσιασμός της νίκης τον παρασύρει ως τα τείχη της Τρίας και σκοτώνεται από τον Έκτορα. Οι μούσες τραγούδησαν στον Όμηρο τον ήρωα Πάτροκλο και για μια μόνο στιγμή τραγούδησαν και για τα αθάνατα άλογα που θρηνούσαν. Όμως οι μούσες του Καβάφη μετέτρεψαν την ομηρική στιγμή σε αυτόνομο φιλοσοφικό ποίημα και τραγούδησαν όχι τον ήρωα, μα την τραγικότητα της θνητότητας. Τα άλογα του Αχιλλέως, του Κωνσταντίνου Καβάφη. Τον Πάτροκλο σαν είδαν σκοτωμένο που ήταν τόσο ανδρείος και δυνατός και νέος, άρχισαν τα άλογα να κλαίνε του Αχιλλέως. Η φύση στον η αθάνατη αγανακτούσε για του θανάτου αυτό το έργο που θωρούσε. Τίναζαν τα κεφάλια των και τες μακριές χέτες κουνούσαν, τη γη χτυπούσαν με τα πόδια και θρηνούσαν τον Πάτροκλο που ένιωθανε άψυχο, αφανισμένο, μια σάρκα τώρα ποταπή, το πνεύμα του χαμένο, ανυπεράσπιστο, χωρίς πνοή, εις το μεγάλο τίποτε επιστραμμένο από τη ζωή. Τα δάκρυα είδε ο Ζεύς των αθανάτων αλόγων και λυπήθη. «Στου λέω στο γάμο», είπε, «δεν έπρεπε έτσι άσκεπτα να κάμω. Καλύτερα να μη σας δίναμε αλογά μου, δυστυχισμένα. Τι γυρεύατε κι χάμου στην άθλια ανθρωπότητα, που είναι το παίγνιον της μοίρας, σεις που ουδέ ο θάνατος φυλάγει, ουδέ το γύρας, πρόσκαιρες συμφορές σας τυραννούν. Στα βασανάτων σας έμπλεξαν οι άνθρωποι. Όμως τα δάκρυά των για του θανάτου την πατοτινή την συμφορά εχύνανε, τα δύο τα ζώα τα ευγενή». Έτσι είδε τα πράγματα η μούσα του Καβάφη. Ο Μενζεύς, ανάλγητος ίσως σαν όλους τους θεούς, ομολογεί δίχως συμπόνια πως η ανθρωπότητα είναι παίγνιον της μοίρας και λυπάται τα άλογα. Λέει πως οι άνθρωποι τα έμπλεξαν σε δικά τους βάσανα. Μα τα άλογα εξακολουθούν να χύνουν δάκρυα για χάρη των ανθρώπων και για του θανάτου την παντοτινή τη συμφορά, όπως λένε. Κι ας μην ήταν συμφορά δική τους αφού ήταν αθάνατα. Ίσως θρηνούν επειδή ακόμη και αθάνατα που ήταν, στο ζωικό ανήκαν και αυτά το βασίλειο. Φίλες και φίλοι, ραντεβού στο επόμενο ποίημα από την ελληνική λογοτεχνία. Μέχρι τότε να είστε καλά.